Ετοιμάζετε, ωραία. Πάω κι εγώ να ετοιμάσω τα μεσεδάκια. Πότε θα έρθουν τα παιδάκια? Γιατί γελάτε, τι είπα? Κάτι δικό μας. Κάτι δικό μας. Πόσα παιδάκια θα έρθουνε? Κάτι ετοιμάζετε εσείς, αλλά εγώ δεν θα ασχοληθώ. Θα πάω να ετοιμάσω μια ωραιότατη πιατέλα. Μια πιατέλα? Πώς θα εντυπωσιάσω? Να χορέψω κι εγώ. Να ρίξω ένα τούλι στη μούρη να χορέψω. Παιδικό πάρτι είπαμε, συμμαζέψου εσύ. Μία. Αν ο Θεμιστοκλής που σέξει την πιατέλα και όχι εσένα. Άστα βράστα. Λουκία μου, αστέρι μου, αγάπη μου, αγάπη μου. Μάντεψε τι έφτιαξα. Baby πατατάκια με κροστίνι λαχανικών. Κάνει πάρτι η συζύκα μας. Γιατί κάνει πάρτι? Γιατί την είχαν καλέσει και ανταποδίδει. Είναι κοινωνικό το πουλάκι μας. Ναι, της λείπεις. Και εμένα μου λείψει, αγάπη μου. Πολύ. Πολύ. Από δουλειά, από δουλειά, καλά, μια χαρά. Ας το φύγε. Μια χαρά. Ναι. Μια χαρά, πολύ καλά. Ναι, σ' αφήνω όμως τώρα, αγάπη μου, γιατί θα έρθουν όπου να είναι και δεν θα έχω προλάβει, εντάξει. Ναι, γεια σου, αγάπη μου, αστέρι μου, γεια. Άντε, καλές δουλειές. Πολλές δουλειές, δουλειές με φούντες. Τώρα τα φρούτα να τα κάνω καραμελωμένα ή να τα κάνω πάντς? Ο μπαμπάς του Θεμιστοκλή είναι μεγαλοδικηγόρος πάντως, σε πληροφορώ. Και οι μεγαλοδικηγόροι δεν πίνουνε πάντς? Και ο Θεμιστοκλής ποιος είναι? Είναι ένας συμμαθητής της που θα έρθει. Και σκέψου καμιά δουλειά που κάνεις γιατί θα σε ρωτήσει. Σκέφτηκες κάτι? Άνεργο σεφ σου κάνει? Σκασίλα με εμένα γιατί Ζιζή το λέω. Δεν είναι ότι καλύτερο να έχεις άνεργο πατέρα. Σε ρίχνει. Κοινωνικά. Ακούσε, ρίχνει κοινωνικά. Με baby πατατάκια με κροστίνι λαχανικών και με πάντσα από ολόφρεσκα φρούτα. Μόνο στη Βουλή τρώνε τέτοιο μπράντσι. Παναγία μου. Περάστε. Γεια σας, Θεμιστοκλή. Γεια σου, Ζή, αυτό για σένα. Ευχαριστώ. Σας έφερα το Θεμιστοκλή γιατί έχω πάρα πολλή δουλειά. Τι ώρα να περάσω να τον πάρω? Όσο πιο αργά γίνεται. Μπαμπά. Γεια σας. Μπαμπά, ήρθε ο Θεμιστοκλής. Ναι, και ο μπαμπάς του κύρισε το ονοματάκι σας? Αλέξανδρος, παλαιολόγος, δικηγόρος, Παραρείο Πάγο. Ζαχαρίας, Κιμπάρης, Nouvelle Cuisine και Molecular Chef. Περάστε, καθίστε. Να δοκιμάστε και μια από τις συνταγές μου. Μινιόν πόμ τετέρ με κροστίνι ντελογκίμ και πάντς. Ωραία. Περάστε, έχει το διάλογο στη μέση. Δεν είμαι άνεργος. Δεν... Μικρή μου, πάντα έλεγα ότι η ανεργία αφορά ανθρώπους χωρίς αξία και χωρίς ταλέντο. Εγώ, παραδείγματος χάρη, να αποχωρούσα έστω και για μια μέρα, από την ενεργό δράση, θα κατέραε το δικαστικό σύστημα. Πώς το λένε αυτό οι δικηγόροι? Ενεργό δράση, έτσι το λένε. Το καινούριο ανέκδοτο στα σχολεία, το έχετε ακούσει? Ρωτάει το ένα παιδάκι το άλλο, ο μπαμπάς σου δουλεύει? Και το άλλο απαντάει, γιατί ο δικός σου χάλασε. Μη μωρή. Σιγά μωρή το πάρτι. Στο διάλογο. Αστείο, πολύ αστείο. Βγάλε τα μπαλόνια εσύ, Όχι αυτά τα μπαλόνια, παιδάκι μου, τα μπαλόνια από το τραπέζι, τα μπαλόνια, όλα μόνος μου να κουμπίσω το πάντι. Ρε, Shit! Χίλια συγγνώμη. Πάει το πάντς, πάνε τα πόντε-τερ. Μη κουνηθεί από τη μη μιλήσει με κανένα, μη παραδοθεί, μόνο σου έρχομαι. Τελειώνεται, δεσποινείς, έχουμε σωρία τραπετεύσεων από τις φυλακές και οι περισσότεροι από αυτούς είναι πελάτες μου. Και εγώ τι κάνω, κάθομαι εδώ και στενώνω το παντελόνι μου. Σωρία τραπετεύσεων. Καλά τον μιλάνε δικηγόροι, με τρελαίνουνε. Τώρα σε 2 λεπτά θα είναι έτοιμο. Και σε παρακαλώ πολύ να μην αφήσει λεκέ, γιατί αυτό το παντελόνι κάνει 3.000 ευρώ και γιατί βιάζομαι τρομερά. Τώρα μέσα. Ντουμ σπύρο σπέρο. Μου ετοίμασες μια πιατέλα με ερεστικές πατάτες και ένα ζούμι που το έχεις όλο πάνω στον μπαμπά του. Κατά λάθος, αγάπη μου, κατά λάθος. Ναι, εσύ φορούσες την παλιά σου φόρμα, ενώ εκείνος ήταν ντυμένος πολύ ωραία. Ναι, γιατί εγώ μαγείρευα, έκανα πάντς. Και με έκανες ρεζίλι μπροστά στο Θεμιστοκλή και τώρα δεν γελάει μαζί μου. Μα είναι όνομα αυτό για παιδί.
Δεν μου λες, αγάπη μου, τα άλλα παιδιά πότε θα έρθουν? Ποια άλλα, μόνο το Θεμιστοκλή κάλεσα. Γιατί μόνο αυτός με ένοιαζε και ήθελα να τον εντυπωσιάζω. Από τόσο μικρά αρχίζουν, παιδί μου. Καλά, παιδί, με μένα γιατί δεν μου είπες τίποτα. Γιατί εσύ είσαι ο μπαμπάς μου και δεν τα λέμε όλα στον μπαμπά. Έτσι μου είπε η Πέννη. Καλά, την Πέννη θα την περιλούσω αργότερα. Να σου πω, ο Θεμιστοκλής, να τον λέμε Θέμη όπως λέμε σε ένα ζυζί? Όχι, το θέλει ολόκληρο. Και εμένα πώς να με λέτε? Τζίντζερ. Είναι αυτό όνομα που μου βγάλατε. Αγάπη μου, στο βγάλαμε αυτό το όνομα γιατί είναι το αγαπημένο μας υλικό για μαγείρεμα, γι' αυτό. Ζυζί μου, άκουσε με. Ο Θεμιστοκλής τώρα παίζει εκεί έξω με το παιχνίδι που σου έφερε. Αυτό είναι χειρότερο και από τις πατάτες και από το λερωμένο παντελόνι του μπαμπά του. Θα σηκωθεί και θα φύγει. Το χωρε ο κερατάς. Το χωρε, ακόμα το έχω. Σ' ακούω. Χίλια συγγνώμη, ήταν η κακιά στιγμή, ήταν και... Είμαι πολύ βιαστικός. Με περιμένουν στο γραφείο χιλιάδες υποθέσεις και εγώ θα πάω... Ωραιότατος, σαν να μην έγινε. Είναι όπως πριν, είναι καλύτερο από πριν. Μα δεν καταλάβατε. Με περιμένουν στο γραφείο υποθέσεις εκατομμυρίων. Και πρέπει να φύγω. Θεμιστοκλή, Ναι. Πήρα τηλέφωνο τη μητέρα σου, θα περάσει να σε πάρει, εντάξει? Okay. Ωραία, γεια σας. Γεια σας. Και κούκλος, και επιτυχημένος, και χωρισμένος. Και κατουρημένος. Τουμ, Σπύρο, Σπέρο. Τρομερό. Έλα, Παναγιώτη. Έλα, Παναγιώτη, γίνεται καλά? Ναι, χαθήκαμε. Ναι, δεν μου λέτε, Παναγιώτη, έχεις καμιά θέση εκεί στο σουβλατζίδικο να έρθω να σου φτιάχνω σουβλάκι από αυτά τα γκουρμέ τα δικά μου? Τι, το κλείσες? Σοβαρά? Καλά, εντάξει, Παναγιώτη. Ναι, ευχαριστώ, Παναγιώτη. Μας υποχρέωσε, Παναγιώτη. Θα το σκεφτώ, γεια σας, γιατί φαντάζομαι και τις όμπρε και θα σας καλέσω. Ευχαριστώ, γεια σας. Γεια σας. Άκου όμπρε. Τι είναι όμπρε? Γιατί μιλάνε όλοι περίεργα σε αυτή τη χώρα? Όχι και στριγκάκι με τον Justin Bieber. Αν δεν ξέρετε τι είναι το σουμάκ, να πάτε να μάθετε. Έχετε και μαγαζί με μπαχαρικά. Τα μάθαν όλα, κατάλαβες. Και το όμπρε και το Bieber και δεν ξέρουν τι είναι το σουμάκ. Τι είναι το σουμάκ? Συγγνώμη, το Justin Bieber και το όμπρε το ξέρετε? Δεν ξέρεις το Justin Bieber? Άσε μας καημένα. Ήτα. Μεγάλη ήτα. Δεν είναι τίποτα. Τις βελόνες θα προσέχεις και να αποστείλουμε στα εργαλεία το βράδυ. Βελόνες, όχι. Άσο, Μιχάλη μου, τις βελόνες έτσι μπορώ. Γιατί και 2 φορές στο στρατό με τα εμβόλια πήγα να λιποθυμίσω. Όχι, άσο, ευχαριστώ. Σίγουρα, εντελώς. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά. Γεια χαρά. Μήπως σας χρειάζεται άτομο για βραδινή βάρδια? Αφαντικό έρχεται απόγευμα, εγώ το πάλιλο. Καλά, θα έρθω το απόγευμα και πες όταν το δεις ότι φτιάχνω και καταπληκτικά σάντουιτς γκουρμέ. Γεια! Όλοι τρελοί στο Ελλάδα. Εγώ λέω, Κυριακός, αν είναι κάτι να έρθει, θα έρθει. Αλλιώς γιατί να το κυνηγάς και να τρέξω από πίσω του? Αν είναι να το πιάσω, να τρέξω. Αλλιώς γιατί να τρέχω τσάπα? Σωστά. Εσύ θα τρέχεις. Θα ήθελα να μιλήσω με τον ίδιο. Α, μάλιστα. Είναι δικαστήριο και μετά γυμναστήριο. Ναι, μου είχε πει πηγαίνει στο μεγάλο στο κέντρο. Α, ναι. Α, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Φιλενάδα μου. Πάω να πάρω βάρη. Τρελάθηκες, καλέ. Αυτό για το μεγάλο γυμναστήριο έτσι το είπα, για να μάθω πού πηγαίνει. Πηγαίνει για βάρη πίσω από τα σχολεία. Ποιος? Ο Μιμίκος ο γιατρός. Ποιος? Ο άντρας που με έστειλε στο σώμα, τον είδα και τα ξέχασα όλα. Το όνομά μου ξέχασα. Μα τόσο ωραίος πια. Είναι ψηλός, γεροδεμένος, με ένα μαλλί μαύρο πλούσιο όλο πίσω. Αυτή με το μαλλί το μαύρο, το πλούσιο, πίσω είναι συνήθως παντρεμένη. Χωρισμένος με παιδί είναι. Και έχει κάτι μυς εδώ, ψηλά στα πόδια. Είδες τα πόδια του εδώ ψηλά? Ναι, του βγάλε το παντελόνι. Για πες. Για να το στεγνώσω με το σεσουάρ. Κάτι μυς πεντακέφαλη ήταν. Γυμναστής. Τα είχα κι εγώ με ένα γυμναστή μια φορά και με είχε τρελάνει στον Κυλιακό. Θέτες με έκανε. Δικηγόρος. Όχι απλώς δικηγόρος, μεγαλοδικηγόρος. Απλώς γυμνάζεται. Το έχω. Γυμνάζεστε δίπλα-δίπλα και αυτό σε θέλει πολύ.
Δεν το ξέρει ότι με θέλει. Ότι τάχεται το ξέρει. Για ποιο με πέρασε, μια φορά τον έχω δει χωρίς παντελόνι. Άκου τα έχουμε. Εμένα με ξενερώνουν οι δικηγόροι. Μια φορά τα είχαμε έναν και μου μίλαγε συνέχεια στα ιταλικά. Μου έλεγε κάτι ad contrario και κάτι ad hoc. Τρελαίνομαι με αυτά, τρελαίνομαι. Μα στα καλά του καθομένου εκεί που μιλούσαμε. Σαν δαιμονισμένο ένα πράγμα. Εμένα αυτός ο άντρας δεν με ενδιαφέρει και Ιαπωνέζικα να μου μιλάει. Και τίποτα να μην μου λέει, το ίδιο μου κάνει. Πάω να γραφτώ. Πρόσεξε! Μη γίνει σαν εκείνες εκεί με τους αειδιαστικούς μυς. Μη σε βάλουν να πάρεις ορμόνες και στο τέλος κάνεις πρόταση γάμου σε μένα αντί σε αυτόν. Δεν με ενδιαφέρουν οι γάμοι και τα χαρτιά. Εμένα με ενδιαφέρει ο έρωτας. Είναι πανάκριβα σε αυτά τα γυμναστήρια. Σιγά μωρέ, μια εγγραφή πάω να κάνω, δεν το αγοράσω κιόλας. Μπορώ να σας βοηθήσω? Ναι, συγγνώμη. Γυμνάζεται εδώ ο κύριος Αλέξανδρος Παλαιολόγος. Από τους καλύτερους πελάτες μας. Ήρθα να γραφτώ. Μάλιστα. Σε τι πρόγραμμα θέλετε να γραφτείτε? Αρόβια, όργανα, βάρη? Ό,τι κάνει ο Αλέξανδρος. Μαζί να μας βάλετε. Βάρη. Το VIP πακέτο. Το VIP ακούγεται καλό. Ωραία. Εδώ είναι η φόρμα εγγραφής, το ωράριο λειτουργίας, το κόστος. Ναι, αυτός ο τριψήφιος αριθμός τι είναι? Το κόστος του προγράμματος που επιλέξατε. Ο Χριστός και η μάνα του άνθρωπε, με αυτά τα λεφτά κάνω πλαστική σε όλο μου το σώμα. Να ρωτήσω, στήλο έχετε? Βλέπετε εδώ τριγύρω κανένα στήλο? Όχι. Εγώ είμαι καθηγήτρια στο στήλο. Από στήλο ξεκίνησα. Δεν μας ενδιαφέρει. Τίποτα άλλο? Α, και υποδοχή έχω κάνει. Από υποδοχή ξεκίνησα και πήγα στο στήλο. Ψάχνω άντρα. Να σηκώνει τα βάρη, να τα βάζει στη θέση τους, να δίνει τις ασκήσεις. Κατάλαβα. Να σου πω, μην τα μοιράσετε ακόμα. Έχω κάποιον στο νου μου. Ένα Σφίχτερμαν. Φαντάζομαι κι εσείς από Σφίχτερμαν ξεκινήσατε. Τι να σας πω. Τέλος πάντων, πείτε του να έρθει και βλέπουμε. Κομμότρια, τηλεφωνήτρια, λαζότρια, κουπτοραπτού, λατζέρα. Τι γυναικεία έκδοση πήρα. Μανικιουρίστ. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη Λάουρα. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για μια έκτακτη είδηση. Από τις φυλακές Κορυδαλού δραπέτευσαν πριν από περίπου 1 ώρα 4, όχι 6, όχι 8. Αρκετοί τέλος πάντων κρατούμενοι. Οι αρχές δεν έχουν δώσει ακόμη τα στοιχεία τους στη δημοσιότητα. Η αστυνομία έχει εξαπολύσει άνθρωπο κυνηγητό και βρίσκεται πολύ κοντά στη σύλληψή τους. Μία ευχάριστη είδηση δεν υπάρχει σε αυτή τη χώρα. Μία έτσι για να μου φτιάξει τη διάθεση. Με ευχαριστείς αργότερα. Τι είναι αυτό? Πρόσκληση σε επίδειξη μόδας. Δεν βλέπεις τι είναι? Άσε με ρε Πέννη, για αυτά τα προβλήματά μου. Να στα λύσω προσπαθώ. Λοιπόν, ένα τεράστιο γυμναστήριο με διάσημους πελάτες και όχι μακριά από το σπίτι μας ψάχνει άντρα για τη ρεσεψιόν. Αν έψαχνε για την κουζίνα, θα με βόλευε καλύτερα. Μ' αρέσει που το ψάχνεις κιόλας. Ζαχαρία, χρειαζόμαστε λεφτά εδώ μέσα. Εσύ γιατί δεν πάει να δουλέψεις? Δεν δουλεύω εγώ. Εδώ τι κάνω? Ξέρω εγώ. Κρατάω τη ζυζή όσο λείπεις. Ναι, και τη μαθαίνει να λέει ψέματα στον μπαμπά της. Ακού πάρτι για ολόκληρη την τάξη και ήταν πάρτι για έναν τελικά. Αν αρχίσει από τώρα, καήκαμε. Ζαχαρία, το παιδί έχει ανάγκη να κάνει γυναικεία πράγματα. Μην ανακατεύεσαι αυτά. Ορίστε. Άδειο. Και τι λεφτά να δίνουν ρεσεψιονίστ? Το ψυγείο το έχεις δει τώρα τελευταία? Εντάξει, πάρτι, είχαμε άδειαση. Να γελάσω τώρα ή δεν πεις κι άλλη τέτοια αστεία?
Εδώ τον έχω τον κακό το λόγο, εδώ κάτω από τη γλώσσα, εδώ πέρα. Ακούω γυναικεία πράγματα, εσύ Ζήκα μου. Μη στεναχωριέσαι, Ζήκα μου, έχω κι άλλο σχέδιο στο νου μου. Ναι, το είδα και το προηγούμενο. Όχι, αυτό θα είναι καλύτερο. Λοιπόν, σε ποιο μάθημα δυσκολεύεται περισσότερο ο Θεμιστοκλής? Στα μαθηματικά, δεν του αρέσουν. Ωραία, άκου. Θα τον πάρεις τηλέφωνο και θα του πεις ότι έχεις μια δασκάλα που σου κάνει ιδιαίτερα μαθηματικά και σου λύνει όλες τις ασκήσεις. Ποτέ την είχα εγώ τέτοια δασκάλα. Ποτέ, έτσι θα του πεις. Και θα τον ρωτήσεις αν θέλει να έρθει να λύσετε μαζί τις ασκήσεις. Και η δασκάλα θα είναι φάντασμα που θα τη βλέπω μόνο εγώ. Εγώ θα είμαι. Γιατί μια χαρά μαθηματικά ξέρω. Ρεζίρι, θα γίνω πάλι. Βρε χαζό, θα έρθει να κάνετε μαθηματικά, αλλά την περισσότερη ώρα θα παίζετε με το ηλεκτρονικό που θα σου φέρει. Έτσι γίνεται πάντα, άκουμε και εμένα. Λες. Να την ακούς τη δασκάλα. Πάρ' τον τηλέφωνο. Τώρα. Στο τσάκα τσάκα. Τώρα. Γεια χαρά. Γεια. Ήρθα για την Αγγελία. Με ποιον θα μιλήσω? Για την Αγγελία με το θείο μου. Μιλήσουμε μαζί. Πώς σε λένε? Κυριάκο. Χαίρομαι πολύ, Μάνα Ζαχαρία. Θα μιλήσουμε μαζί? Όχι. Θα μιλήσει με το θείο μου, ξέρει αυτός. Θείε Σωτήρη! Έλα, γόρι μου. Κάποιος σας... Γεια σας. Γεια σας. Ήρθα για την Αγγελία. Μάλιστα, έχετε ξαναδουλέψει σε γυμναστήριο? Δεν του φαίνεται πάντως. Εγώ έχω κάνει τις μισές δουλειές στο εμπορικό επιμελητηρίο. Βέβαια, σε γυμναστήριο, σε ρεσεψιόν, όχι. Δεν φαίνεσαι και γυμνασμένος. Καθόλου όμως. Εγώ έτρεχα γύρω-γύρω σε στάδια όταν με κυνήγαγε εφορία. Έχω κάνει σε χαμάμ όταν με έλουζε κρύος υδρότας. Έχω κάνει γιόγκα. Μια χαρά. Έλα. Έχω κάνει όπως έλεγα γιόγκα, έχω κάνει τη στάση του χαμελέοντα που εξαφανιζόμουν έτσι. Τι να σου πω, επειδή και εγώ με κάτσε μια εβδομάδα δοκιμαστικά, αλλά μην μου ζητήσεις και πληρωμή για μια εβδομάδα δοκιμαστικό, για να το κάνω και αυτό τώρα τελευταία. Τους άτιμους. Ναι, μισθό όμως. Και λεφτά. Έχετε ένα κόλλημα όμως όλοι σας με το μισθό. Δηλαδή δεν ευχαριστιέσαι να δουλεύεις. Δεν σου ανεβάζει την αδρεναλίνη, δεν νιώθεις ικανοποίηση. Συγγνώμη, εγώ χωρίς μισθό φεύγω τώρα. Εντάξει, θα σου δώσω το βασικό. Τι να σου δώσω για υποδοχή στη ρεσεψιόν? Δεν βγαίνω, μάνα μου, δεν βγαίνω. Θες να το συζητήσουμε αργότερα αυτό. Πότε αρχίζω? Τώρα. Έλα. Δεν το πιστεύω. Και εσύ εδώ? Χαίρο, δεν νομίζω. Τι να τη με την πονήρη τη μουσίτσα τη γυναίκα. Γυμνάσαι. Γυμνάζομαι και εγώ λιγάκι, κάνα 2, 3, 5 ώρες. Πόσα κιλά σηκώνεις? 100, 150. Κύριε Παλαιολόγε, γεια σας, τι κάνετε? Πώς εσύ? Μόλις τελειώνεις, θα πατάς ένα σφουγγάρισμα και θα μαζεύεις και τα βάρη, Τώρα κατάλαβα. Και μακριά από μένα, γιατί λερώνεις. Είναι μια πλακίτσα που κάνουμε μεταξύ μας, γιατί είμαστε και σε άλλα γυμναστήρια μαζί. Από εδώ, από την πόρτα καλύτερα, γιατί δεν μου πονάει. Μία πίτσα έχει 8 κομμάτια. Πόσα κομμάτια έχουν οι 3 πίτσες? Θέλουν να τα μοιραστούν εξίσου 6 παιδιά. Πόσα κομμάτια θα πάρει το κάθε παιδί? Ζαλίστηκα. Να σου πω, ηλεκτρονικό ξέρεις να παίζεις, να εστιάσουμε εκεί? Ρεζίλι θα γίνω πάλι, ρεζίλι. Μαμά! Αγάπη μου, Ζιζίκα μου. Πολύ μας έξω αυτή η λιβαδιά, Πάλι τα κυριολεξία μας. Ο Ζαχαρίας. Μαμά μου, ευτυχώς που ήρθες, γιατί η Πέννη δεν ξέρει καθόλου μαθηματικά. Και υποτίθεται ότι θα μας κάνει μάθημα με το Θεμιστοκλή. Ο Ζαχαρίας δεν είναι εδώ? Είναι στο γυμναστήριο. Αυτά είναι. Άλλοι σηκώνουν τα βάρη, άλλοι φτιάχνουν το κορμί. Και με έκανε ρεζίλι μπροστά στον παπά του Θεμιστοκλή, που είναι μεγάλος δικηγόρος και τους βγάζει όλους έξω από τη φυλακή. Μη λες τέτοιες λέξεις, αγάπη μου. Θα αργήσει. Θα τον πάρουν να τσακιστεί να έρθει. Και να τσακιστεί να μας μαγειρέψει, ναι. Τώρα που είναι η μαμά εδώ και έχουμε πολλά λεφτά, θα κάνουμε κάτι ωραίο για το Θεμιστοκλή. Ναι, αγάπη μου. Ναι.
Σήμερα δραπέτευσαν 5 βαρυπινίτες, 2 τρομοκράτες και 1 γυναίκα. Α, εύκολα σήμερα. Τους 4 τους ανέλαβα, θα γυρίσουν πίσω κύριοι. Τους άλλους ψάχνω. Εσύ, σήκωσε τα και βάλτε στη θέση τους. Μην τα σέρνεις, θα κάνει γράμμα στο πάτωμα. Ελπίζω μόνο να μην τους βρει η πρώην γυναίκα μου. Απαπα, μια φορά την είδα και σκιάχτηκα. Ρε φίλε, συγγνώμη, εσύ άλλα μου έλεγες για να σε προσλάβω. Ναι, αλλά αυτά τα βάρη είναι πολύ βαριά. Αυτά. Ένας άντρας πρέπει να σηκώνει βάρη όλη τη ζωή. Απριόρι αξίωμα. Απριόρι, μάλιστα. Μόλις τελειώσεις, ρίξε ένα σουγκαρισματάκι και φύγε μετά. Αποστεριόρι αυτό. Αποστεριόρι. Θα αναλλάξω. Απριόρι και αποστεριόρι. Συγγνώμη κύριε Σωτήρη. Ορίστε. Πρέπει να συζητήσουμε κάποια στιγμή για το μισθό μου, Αύριο λεπτομέρειες, αύριο. Λεπτομέρειες. Λεπτομέρειες. Χέσου αποστεριόρι και απριόρι. Σασούρα. Τσακίκο. Γεια σας. Λουκία μου. Εγώ αν σε είχαν κλείσει φυλακή, θα φρόντιζα να βρω λεφτά την άλλη μέρα. Να σε βγάλω έξω. Λουκία μου, τι κάνεις εσύ εδώ? Και όσο ήσουν κλεισμένος εκεί μέσα, κλειδωμένος σε ένα κελί με μια ψυχοπαθή συγκάτοικο, δεν θα ανέπνεα, Ζαχαρία. Δεν θα ζούσα. Αυτό κάνω κι εγώ, αγάπη μου. Τι νομίζεις ότι κάνω? Σήμερα στο γυμναστήριο, ξέρεις τι τράβηξα? Σκούπιζα, σφουγγάριζα, σήκωνα βάρη. Σήκωνες και βάρη? Μπράβο και ξαναμπράβο. Καλά, εσύ πριν από 20 μέρες δεν ήσουν έξω. Ξενοδοχείο το κάνατε? Έβγαινε πολλοί κόσμος, βγήκα κι εγώ. Τι εννοείς έβγαινε πολλοί κόσμος? Βγαίνανε. Ήτανε κάποιοι στις γυναικείες φυλακές στη διπλανή πτέρυγα, περάσανε από τη δική μας, αφήσανε τις πόρτες ανοιχτές. Ήρθε και ένα ελικόπτερο, πήρε μερικούς, ξεχάσανε τις πόρτες. Βλέπω κι εγώ τις πόρτες ανοιχτές. Λέω δεν βγαίνω κι εγώ να πάω να πω ένα γεια. Δηλαδή δεν έχεις άδεια έξω, βγήκες έτσι έξω από μόνη σου? Ζαχαρία, δεν έχεις μείνει εκεί μέσα, γι' αυτό μιλάς. Δηλαδή η γυναίκα που λένε ότι δραπέτευσε με τους 4 βαρυπινίτες και τους 2 τρομοκράτες είσαι εσύ? Τι έτσι λένε? Εγώ δεν βγήκα με κανέναν. Μόνη μου βγήκα. Ήταν το κοριτσάκι μου και έκανε πάρτι χωρίς τη μανούλα του. Μου το έπεσε αυτό στο τηλέφωνο και πληγώθηκα πάρα πολύ. Να μεγαλώνει το παιδί μου μόνο του και εγώ να λείπω. Λουκία, κανόνισε με αυτά που κάνεις να λείψεις για πολύ καιρό. Ζαχαρία, βγάλε με έξω τώρα! Τώρα όμως! Λουκία, μου νομίζω ότι δεν προσπαθώ, αλλά τι να κάνω, μόνος μου είμαι. Δηλαδή, έχω τόσα πολλά στο μυαλό μου. Έχω το παιδί, έχω τα πάρτι του. Λες αυτός ο Θεμιστοκλής εκεί έξω να της την πέφτει, γι' αυτό είναι συνέχεια εδώ μέσα? Έλα μωρέ μικρό παιδί, το άφησε η μαμά του και είπε θα έρθει να το πάρει. Αυτή θα είναι. Λοιπόν, πάρε να ξεκαθαρίσω την κατάσταση και επιστρέφω να συνεχίσουμε δυο μας. Δεν μπορούμε να έχουμε το γαμπρό εδώ μέσα κάθε λίγο και λιγάκι μες στα πόδια μας. Καλησπέρα. Κύριε Κιμπάρη, ήρθα να πάρω το Θεμιστοκλή λίγο νωρίτερα γιατί έχω πάρα πολλή δουλειά. Υπερορίες κι εσείς? Υπερορίες? Με τόσους δραπέτες αμφιβάλλω θα κοιμηθώ σήμερα. Φοβάστε να διπροκλειδώνετε. Θέλετε μήπως να σας συνοδεύσω? Εγώ να φοβάμαι? Εκείνοι πρέπει να φοβούνται. Έχω να εκδώσω 7 εντάλματα έρευνας για τα σπίτια των κακοποιών. Αν δεν τους βρούμε όλους έναν, δεν πρόκειται να κλείσω μάτι. Ναι, ούτε εγώ. Πρόκειται. Να κλείσω μάτι. Αν δεν τους κλείσετε μέσα εκεί που πρέπει να τους κλείσετε, δηλαδή. Συγγνώμη, είστε εισαγγελέας? Βεβαίως. Και θα τους βρω πριν να τους βρει ο πρώην άντρας μου. Δεν εξτομίζω επίθετα γιατί είναι και το παιδί μπροστά. Ναι, ο Θεμιστοκλής. Ο Θεμιστοκλή. Θεμιστοκλή, έλα κόρη μου να φύγετε με τη μαμά. Να βρείτε αυτούς που είναι, να βρείτε να τους κλείσετε μέσα μια ώρα αρχίτερα. Γεια σου, Ζυζή. Γεια σου, Θεμιστοκλή. Να έρθεις και αύριο να ξαναδιαβάσεις. Θα έρθει, πώς δεν θα έρθει, γιατί να μην έρθει, θα έρθει αύριο. Θα διαβάσετε. Γεια σας. Αντίο, στο καλό να πάτε. Γεια σας, γεια σας. Θα με πεθάνετε. Θα με πεθάνετε, θα με κλείσετε και εμένα μέσα, θα με κλείσετε μέσα στην κουζίνα, θα με τρελάνετε. Μπαμπά, Ναι. ξέρεις τι λέω? Μιας και βρήκες δουλειά, να μην ξαναφύγει η μαμά. Μια χαρά δεν είμαστε όλοι μαζί. Μια χαρά και 20 τρομάρες. Ωχ, Παναγία.
Άκουσες τι δουλειά κάνει η μαμά του Θεμιστοκλή? Άκουσες? Εισαγγελέας, όχι στην περίπτωση που δεν άκουσες. Εντάξει, δεν πήγαμε όλες νομικοί. Αν διάβαζα κι εγώ λίγο και την πανελλαδικές, θα σου έλεγα τώρα. Ναι, αν πήγαινες νομική, θα ήσουν εσύ τώρα εισαγγελέας. Τέλος πάντων, το θέμα μας δεν είναι αυτό. Άλλο είναι το πρόβλημά μας. Έχεις καμιά ιδέα να το λύσουμε? Να βρούμε ένα καλό δικηγόρο, Ζαχαρία. Ο παπάς του Θεμιστοκλή είναι δικηγόρος και τους βγάζει όλους έξω. Ναι, και η μαμά του Θεμιστοκλή είναι εισαγγελέας και τους χώνει όλους μέσα. Για πολύ καιρό μάλιστα. Να προτιμήσουμε τον μπαμπά τότε. Ζήση μου, πρέπει να σου πω κάποια πράγματα. Είσαι μεγάλο κορίτσι πια και πρέπει κάποτε να τα μάθεις. Ζαχαρία, σου απαγορεύω. Ζήση μου, η μαμά... Ζαχαρία. Η μαμά δουλεύει στη Λιβαδιά, όπως ξέρουμε, και έχει μια πάρα πολύ καλή δουλειά εκεί. Καμιά φορά της λείπουμε όμως και κάνει καμιά χαζομάρα και το σκάει. Και καλά κάνει. Ναι. Τώρα όμως πρέπει να γυρίσει πίσω, γιατί διαφορετικά θα την απολύσουνε. Κανονικά, εσύ πρέπει να δουλεύεις και να βγάζεις λεφτά και η μαμά να κάθεται μαζί μου στο σπίτι. Από μικρό και από τρελό μαθαίνεις την αλήθεια. Όποτε μας συμφέρει, φεμινίστρης. Όποτε δεν μας συμφέρει, η θιά μου η αμερσούδα. Εντάλματα πάει να βγάλει εισαγγελέας. Δεν ξέρω αν το άκουσες. Εντάλματα πάει να βγάλει. Εγώ στη Λιβαδιά μόνη μου δεν ξαναπάω. Θα την πάμε όλοι μαζί. Όλους μαζί Λιβαδιά μας βλέπω. Για υπόθαλψη. Τέλος πάντων, δεν συνεχίζω παρακάτω. Πήγαινε να μαζέψεις το ηλεκτρονικό. Ναι, αγάπη, πήγαινε. Λοιπόν, θα πιάσει αυτό το δικηγόρο που τους βγάζει όλους έξω και θα του πεις να βγάλει και εμένα. Ποιον, αυτόν τον ad hoc, τον αποστεριόρι? Αυτό το μπαμπά του Θεμιστοκλή. Είσαι καλά, παιδί μου, τι λες? Και να μάθει όλη η τάξη της Ζίζης ότι η μαμά της είναι στον Κορυδαλό. Ζαχαρία, υπάρχει και το δικηγορικό απόρριτο. Θα τον πιάσεις και θα τον παρακαλέσεις. Ο γιος του είναι φίλος με την κόρη μας. Θα σου πάρει λιγότερα. Τι ώρα είναι αυτή? Άμα είναι να καθυστερήσεις έτσι, ξεχάσέ το, 7,5 λεπτά είναι. Ναι, αλλά το μισθό θα το θες την ώρα του. Οι πελάτες θέλουν το προσωπικό να είναι στις θέσεις του. Ήθελε το γυμναστήριο δικό του σήμερα. Έχει πιεστεί με τις υποθέσεις του και δεν ήθελε να υπάρχει άλλος κόσμος. Παρακαλώ εσείς, πώς σας είπαμε? Έρχεστε λίγο. Το κέρατο μου. Μάλιστα! Θα ήθελα μόλις τελειώσει την προπόνηση σήμερα να υπάρχει ένα ποτήρι φρέσκο χυμός πορτοκάλι για αναπλήρωση των ηλεκτρολιτών. Καταλαβαίνεις? Βέβαια, πώς δεν καταλαβαίνω. Αν δεν αναπληρώσουμε τους ηλεκτρολίτες δεν κάνουμε τίποτα. Χθες όλη μέρα ο Θεμιστοκλής ήταν στο σπίτι. Αντί να διαβάζει, δεν μπορώ να συνεννοηθώ με την πρώη μου. Δεν μπορώ. Πρέπει να δουλεύει και να διαβάζει όλο το απόγευμα, αν θέλει να γίνει πετυχημένος από τον πατέρα του. Φύγανε νωρίς όμως, γιατί είπε η μαμά του ότι πρέπει να πάει να βγάλει κάτι εντάλματα. Καλά το φανταστικά. Μήπως ακούσατε αν είπε εντάλματα για όλους? Δεν ξέρω, είπε ότι πρέπει να πάει για να προλάβει να τα βγάλει πριν τους περιλάβει ο πρώην της. Κορίτσια, αφήστε μας λίγο. Αφήστε μας λίγο μόνος. Πώς ήταν? Έξαλλη. Δεν μιλιόταν. Και δεν άκουσες αν είπε εντάλματα για όλους? Εντάξει, εγώ βασικά για έναν ενδιαφέρομαι. Τι εννοείς? Άμα έρθετε από το σπίτι, θα καταλάβετε. Είναι κάποιος από τους δραπέτες σπίτι σας? Τώρα, αυτά δεν συζητιούνται εδώ πέρα έτσι. Ο γιος μου είναι με κάποιον από τους δραπέτες σπίτι σας? Εντάξει, δραπέτες τρογαϊνίες. Δεν είναι όλοι όσοι είναι στη φυλακή εγκληματίες. Αμφισβητείτε τις δικαστικές αποφάσεις? Κοιτάξτε, ούτε εγώ ήθελα να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση έτσι εδώ, αλλά πρέπει. Εγώ είχα ένα εστιατόριο, ξέρετε, ήμουν σεφ και είχα ένα εστιατόριο, το Gourmet Molecule. Δικό σου είναι το Gourmet Molecule. Και τι εννοείς είχες? Ναι, θέλω να πω με τα χεράκια μου, μόνος μου το έφτιαξα. Στο όνομα της γυναίκας μου βέβαια. Αυτά με φάγανε, οι ευαισθησίες μου. Μάλιστα. Εκτός από ευαισθησίες, έχεις και καθόλου χρήμα στην πάντα? Γιατί εγώ πονεμένες ιστορίες τζάμπα δεν ακούω. Κοιτάξτε, αυτό που μπορώ να κάνω είναι να έρθω από το σπίτι να σας μαγειρέψω κάποια στιγμή όταν θα έχετε καλεσμένους. Νουβέλ κουζίν πάντα, έτσι. Και τα υλικά δικά σου? Είμαι ο Ζαχαρίας Κυμπάρης, έχω πρόβλημα, αλλά είμαι καλά. Άντε, και τα υλικά δικά μου. Και σπαστικός και τσιγκούνης. Και καθόλου κουφός? Η γυναίκα σου είναι η κυρία με το σουσουάρ? Η γυναίκα μου είναι η κυρία χωρίς μυαλό. Γιατί αν είχε μυαλό, την πόρτα που βρήκε ανοιχτή θα την έκλεινε, δεν θα βγαινε. Καλώς ήρθατε, περάστε. Αυτή ποια είναι? Η τρελή του χωριού. Τι καλά που μας επισκέπτεστε τόσο συχνά. Να περάσουμε στο προκείμενο. Hick and knack.
Εδώ και τώρα. Άντε πάλι. Λουκία! Λουκία! Όξινος. Η κυρία... πώς είπαμε στο επίθετο? Κιμπάρη. Λουκία. Λουκία Κιμπάρη. Και Κιμπάρη και μπελίσιμα. Ενσάντε. Και πολύ γλωσσός. Ναι, Πενή, μπορείς σε παρακαλώ πάρα πολύ να εξαφανιστείς από προσώπου γης? Τσου. Ωραία. Λοιπόν, όπως έλεγα, η γυναίκα μου από εδώ έκανε την τεράστια βλακεία να φύγει από εκεί που ήταν χωρίς να ρωτήσει κανέναν. Και πολύ καλά έκανε. Γιατί εγώ πώς θα την γνώριζα? Και επαναλαμβάνω, η γυναίκα μου... Δεν έπρεπε να είμαι εκεί που είμαι. Αν ο σύζυγός μου δεν ήταν τόσο... Κιμπάρης, υπάρχει τρόπος να μπούμε χωρίς να έχουμε επιπτώσεις? Όλα μπορούμε να τα κάνουμε. Τι, ακόμα και να βγω εντελώς? Αυτή τη στιγμή πρέπει να σε εξαφανίσουμε. Και πώς να εξαφανιστεί μια τόσο όμορφη γυναίκα? Συγγνώμη, αυτό θα παίξει ρόλο στην καμπάνα που θα φάει? Ζαχαρία, μην μιλάς εσύ. Για πείτε. Προτείνω να φύγεις αυτή τη στιγμή από το σπίτι. Γιατί όπου να είναι θα έρθει η πρώην γυναίκα μου με 2 αστυνομικούς καθόλου φιλικούς, θα έλεγα. Α, έχω εγώ μια φίλη της οσοπημένη μόνη της. Μπορεί να... Όχι. Έχω μια καλύτερη κρυψώνα. Παιδιά, τι κρυψώνα, τι είναι αυτά που κρύβει? Εδώ λέμε πώς θα γίνει να ξαναμπεί μέσα. Αυτό θέλεις εσύ? Αυτό θέλεις, Ζαχαρία? Αυτό θες κατά βάθος? Όχι, Λουκία μου, όχι. Ελάτε μαζί μου, θα τα κανονίσω εγώ όλα. Μόνο να μην μας βρουν εδώ. Να μην μας βρουν εδώ. Το μπουφάνι όχι, να πάρω. δεν χρειάζεται. Θα σου πάρω εγώ άλλο καλύτερο. Τι έγινε, ρε παιδιά, τώρα? Σήκωσα τα χεράκια μου και έβγαλα τα ματάκια μου. Ναι. Δηλαδή θες να μου πεις τώρα ότι η γυναίκα μου έφυγε με αυτό το χλιμίτζουρα? Ναι. Δηλαδή τώρα σε ρωτάω εγώ τώρα εσένα, έτσι. Εσένα που είσαι γυναίκα τώρα. Σε ρωτάω εγώ τώρα εσένα. Αυτός είναι καλύτερος από μένα? Ναι. Κάπου εδώ είναι, πού είναι? Ψάχνεις κάτι? Αυτός ο παλαιολόγος δεν έχει περασμένη διεύθυνση? Πού μένει? Να πάω να τον πιάσω από το λαιμό? Το ξέρεις ότι οι πληροφορίες των όλων μας είναι απόρριτες. Ναι, και η γυναίκα δικιά μου είναι δικιά μου, αλλά ποιος το λογαριάζει? Έχεις προβλήματα με τη γυναίκα σου. Και φταίει ο παλαιολόγος. Καλά, δεν το ξέρεις ότι αυτός είναι ό,τι πετάει και ό,τι κολυμπάει? Τη μισή Αθήνα έχει πάρει. Ήταν να μην γίνει μόδα. Το θέμα είναι σε ποιο μισό ανήκει δική μου. Δεν μου λες που μένει. Ο τελευταίος που μου έκανε αυτή την ερώτηση βρίσκεται στο κελί 33, δυτική πτέρυγα, κάτω από τη σκάλα. Ο παλαιολόγος κάνει ό,τι θέλει. Μην τα βάζεις μαζί του. Μην τα βάζεις μαζί του. Βρισκόμουν σε αυτό εδώ το σπίτι, σε αυτό εδώ το σαλόνι και δίπλα μου ανέσαινε ένας τραπέτης. Και εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Πού βρίσκεται τώρα η Λουκία Κιμπάρη? Έλα μου, ντε. Προσέξτε πάρα πολύ καλά, γιατί ο νόμος εξαιρεί μόνο τους οικείους από τις διατάξεις περί υπόθαπησης εγκληματία. Καλέ, τι εγκληματίας, δεν είναι. Την έχετε δει. Αυτή δεν είναι εγκληματίας, είναι κάτι ευρωλάκια μόνο χρωστάει. Αυτό που λέω εγώ. Ή θα μας πείτε τώρα που βρίσκεται, ή αργότερα στο τμήμα με χειροπέδες. Κοιτάξτε, εμένα δεν μου τα λένε και όλα. Αλλά από όσα κατάλαβα έχει πάει στη Λιβαδιά. Τι να κάνει στη Λιβαδιά? Ξέρω εγώ τι κάνουν στη Λιβαδιά. Κάτι κάνουνε. Πού να... Εγώ μέχρι τη Σταμάτα έχω πάει μόνο. Στη Λιβαδιά σήμερα? Όχι σήμερα. Τώρα. Σήκωσε το, ρε Λουκία. Σήκωσε το, μη σε πάρει και σε σηκώσει. Ρε φίλε, πήγαινε πιο κύμα όπως πας.
Ας πούμε και εσύ μωρή βλαμμένο. Έρχεσαι εδώ πέρα από το πρωί στο βράδυ και σηκώνεται πάπα πούπα πάνω κάτω. Τι σηκώνεται, σιγά το βάρουμε ρε. Πάνω κάτω, πάνω κάτω, πάνω κάτω. Άντε, έξαστε και δεν ξέρετε τι σας γίνεται. Να φτιάξετε μούσκουλα. Και αρχίζει ο άλλος και τραβάει πάνω κάτω και αυτό πάνω κάτω. Θα σας δει μετά το κομμενάκι και να εντυπωσιαστεί. Και μόλις τελειώσει ο θαυμασμός πάει με το πρώτο τυχόντα. Σας φοράει το κέρατο. Ναι, την εισαγγελέα Αθηνών θα ήθελα παρακαλώ. Δεν ξέρω το όνομά της. Δεν ξέρω. Δώστε μου το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Δώστε μου τα δικαστήρια στην Ευελπίδο. Ξέρω εγώ συνδέεται. Ό,τι να είναι. Μπράβο. Τα κατάφερες για άλλη μια φορά. Αυγερινή, πες γρήγορα τι θέλεις, γιατί έχω πολλή δουλειά. Τι δουλειά, αγάπη μου? Μήπως να αφήσεις ελεύθερο κανέναν εγκληματία? Κατά συρροή δολοφόνο, λαμόγιο των γηπέδων, μιζαδόρο, εκτελεστή ασύμμετρης απειλής? Όχι, κοιτάξτε, εδώ έχουμε μια απλή περίπτωση ασύμμετρης βλακείας της γυναίκας μου που δεν έκανε και τίποτε κακομοίρα. Δηλαδή απλώς αποθύμησε το παιδάκι της και τον άντρα της, τον άντρα της το τονίζω. Θα εμφανιστούμε αύριο το πρωί, σου κάνει? Όχι, πιο αύριο το πρωί. Αύριο και τι θα κάνουμε όλη τη νύχτα. Δεν είναι τώρα για τέτοιο σπάσιμο τα νεύρα μας. Το έχει σύστημα να σπάει τα νεύρα του κόσμου ο κύριος Παλαιολόγος. Το πρώτο πράγμα που έκανε ως δικηγόρος ήταν να σπάει τα νεύρα των δικαστών. Και ως σύζυγος τα δικά μου. Μισό λεπτό, ρε παιδιά, μισό λεπτό. Εδώ άλλο είναι το θέμα τώρα, έτσι. Το θέμα μας είναι πάντα το ίδιο. Τα λεφτά. Αν πρόκειται για χρήματα, μπορεί να αφήσει ελεύθερη ακόμα και την τρελή με τα τηγανόψωμα. Και εσύ πώς απολάβανες το σπίτι στην Εκάλη? Το εξοχικό στη Μύκονο, 20 μέτρα σκάφος, όλα αυτόματα, ταξίδια στο Νιου Γιόρκ. Με τα λεφτά του δικαστικού. Μη μιλάς για τη Νέα Υόρκη. Μη μιλάς για τη Νέα Υόρκη. Γιατί θα θυμηθώ την Πάμελα και την Τζόι και την Κάρεν. Μία-μία και όλες μαζί. Τι να κάνουμε, Αυγερινή μου. Μερικοί άντρες είναι αμαρτία να ανήκουν σε μια γυναίκα. Δεν έχουν γεννηθεί γι' αυτό. Δεν είναι στη φύση τους. Τότε να βάλουνε σαρίκι και να πάνε στην Αραβική Χερσόνησο να ζήσουνε. Μισό λεπτό, ρε παιδιά, μισό λεπτό. Είχες έναν άντρα που το θέλανε όλες οι γυναίκες και εσύ τον έδιωξες. Ποιος από τους δυο μας είναι ο τρελός? Όχι, πείτε μου δηλαδή. Μισό λεπτό, με τη δικιά μου τη γυναίκα τι έγινε? Έγινε κάτι και με τη γυναίκα σου? Βρε, θα σε κλείσω η Σόφια! Ναι, κατηγορήσαμε τώρα ότι έχω σχέση και με τις πελάτησές μου. Και δεν μου λες, όταν γυρνούσες 5 και 6 ώρα από σύσκεψη στο γραφείο, με ποιες ήσουν? Παιδί μου, είσαι τελείως φαντασιόπληκτη. Τι είμαι? Και εσύ είσαι μειωμένης δικαστικής και δικηγορικής αντίληψης. Είσαι ένας κόπανος. Είσαι ένα γουρούνι, το καταλαβαίνεις? Μισό λεπτό, παιδιά, συγγνώμη που διακόπτω, αλλά με τη δική μου την περίπτωση τι θα γίνει? Αυτό είναι επίθεση κατά της αρχής. Αυτό είναι επίθεση στα αρχή. Λουκία, έλα μέσα. Λουκία μου! Λουκία μου! Λουκία μου! Ναι, θα ήθελα 2 αστυνομικούς να συλλάβουν μία από τις δραπέτες. Διεύθυνση για σεμείων και κρίνων γωνία. Ευχαριστώ. Μπράβο. Θα μου δώσεις και συγχαρητήρια που την παρέδωσα? Όχι. Θα κάνω ένα δώρο στον κύριο Ζαχαρία. Θα φροντίσω να μην τιμωρηθεί η κυρία που έχει γραμμένους στους νόμους τα παλιά της τα παπούτσια, ενώ κανονικά θα έπρεπε να φάει σόβια. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε εξαιρετικός, κύριε Ζαχαρία. Μακάρι να υπήρχαν κι άλλοι σαν και εσάς. Αλλά τι να κάνουμε, οι παράνομες και οι παλαβές έχουν τις τύχες τις καλές. Συγγνώμη. Συγγνώμη, Λουκία, έκανα το λάθος. Σου έχω πει ότι όταν αγριεύεις μανάβεις. Αυτό λέγεται παρενόχληση δικαστικού λειτουργού. 3 χρόνια. Δυστυχώς με αναστολή. Αν δεν γνωρίσεις κάποιον από κοντά, ο τύπος ήταν Εγώ αυτόν ούτε να γυρίσω να το κοιτάξω. Πρώτα σου τρέχαν τα σάλια, τώρα ούτε να γυρίσω να το κοιτάξεις. Ποιον? Δεν κάνουν τα μαθηματικά σου καλύτερα? Κλάσματα? Κλάσματα. Λοιπόν, έχω μία πίτσα και την κόβω σε 8 κομμάτια. Το ένα κομμάτι τι είναι? Λίγο. Τι να σου κάνει το ένα κομμάτι, ειδικά είναι από την πίτσα μου. Είναι το 1/8 βρεπένι. Το ένα κομμάτι είναι το 1/8. Και η μαμά γιατί έφυγε χωρίς να με χαιρετήσει? Δεν θα ξαναέρθει? Θα ξανάρθει, σύντομα. Σε κάνα 3 μήνες. Εκτός αν γίνει κανένα θαύμα και βρούμε λεφτά νωρίτερα. Με 6 εκατομμύρια ευρώ επικηρύχθηκαν οι δραπέτες των φυλακών. Όχι ρε. Ρε Ζαχαρή, είσαι χαζός.
Άντε πάλι. Κοίτα, αν είχες περιμένει λίγο, 2 ωρίτσες. Τώρα θα σου ζάπλωτος. Εσύ εκεί να πάρεις τηλέφωνο. Εγώ φταίω, μωρέ. Εγώ φταίω ή αυτοί που βγάζουν τέτοια είδη τέτοια ώρα. Μα τέτοια είδη τη βγάλετε τέτοια ώρα. Τι θα κάνουμε εμείς τώρα, κύριε δημοσιοαπαυτή μας? Γράφει. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν μπορώ να βρω δουλειά. Έξυπνος είμαι, μαθαίνω εύκολα, ψηλός, ωραίος. Ευάερος, ευήλιος, με ένα μουστάκι να. Δεν καταλαβαίνω. Τι έχει το μουστάκι μου? Τίποτα, η Φατμαγιούλ θα το λάτρευε. Δεν γεννήθηκε ακόμα ο εργοδότης που θα με κάνει να ξυρίσω το μουστάκι. Δεν γεννήθηκε. Γεννήθηκε.